Σεβαστέ Πατέρα Βασίλειε, εκπρόσωπε της Ιεράς Μητροπόλεως Φθιώτιδας, αξιότιμη κυρία Ιωάννη Μαρονίτη, αξιότιμη κυρία Αντιδήμαρχε Πολιτισμού και Δημοσίων Σχέσεων κυρία Ειρήνη Σόλια, πρόεδρε των ομίλων για την UNESCO, εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δευτέρου βαθμού, αγαπητέ κύριε Βασίλη Σούλιε, πρόεδρε της Δημοτικής Κοινότητας Σταυρού, εκλεκτοί φίλοι των πολιτιστικών συλλόγων της περιοχής μας. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στο πρώτο φεστιβάλ Άνοιξη Πολιτισμού. Παρακαλούμε την κυρία Βίκη Μακραντώνη, πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Θερμόπολης, να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας απόψε. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για εμάς να βρισκόμαστε όλοι εδώ στην έναρξη του πρώτου φεστιβάλ παραδοσιακής και σύγχρονης μουσικής Άνοιξη Πολιτισμού, μιας εκδήλωσης αφιερωμένης στον σπουδαίο Έλληνα δημιουργό Μάνο Λοΐζο. Ο Πολιτιστικός Συλλόγος Λαμίας Θερμόπολης δημιουργήθηκε με έναν βασικό στόχο: να ενώσει ανθρώπους μέσα από τον πολιτισμό, τη μουσική, την παράδοση και τη δημιουργία. Και η σημερινή βραδιά είναι ακριβώς αυτό. Μια γιορτή πολιτισμού, συνεργασίας και έκφρασης, κάτω από την ομπρέλα των ομίλων για την UNESCO Πειραιώς και Νήσων και International Action Art και του Προέδρου μας, κύριο Ιωάννη Μαρονίτη. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε θερμά όλους όσους συνέβαλαν στην πραγματοποίηση αυτής της διοργάνωσης. Τους φορείς, τους χορηγούς, τους συνεργάτες, τους μουσικούς, τις χοροδίες, τα χορευτικά τμήματα και φυσικά όλους τους εθελοντές που εργάστηκαν με αγάπη και μεράκι για να γίνει αυτή η βραδιά πραγματικότητα. Ευχόμαστε αυτό το φεστιβάλ να αποτελέσει την αρχή ενός θεσμού που θα μεγαλώνει κάθε χρόνο και θα δίνει ακόμη περισσότερες ευκαιρίες σε καλλιτέχνες, νέους ανθρώπους και δημιουργικές συνεργασίες. Σήμερα όμως, πάνω απ' όλα, είμαστε εδώ για να απολαύσουμε τη μουσική, να τραγουδήσουμε, να συγκινηθούμε και να μοιραστούμε στιγμές όλοι μαζί. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ, καλή διασκέδαση και καλή επιτυχία σε όλους τους συμμετέχοντες. Θα ξεκινήσουμε με κάτι που μας γεμίζει ιδιαίτερη χαρά και αισιοδοξία. Όπως ξέρετε, ο Σύλλογός μας, σε συνεργασία με το Δημοτικό Οδείο Λαμίας, στέκεται δίπλα στους νέους όλων των ηλικιών που επιθυμούν να μπουν στο θαυμαστό χώρο της μουσικής, παρέχοντας τη δυνατότητα να παρακολουθούν μαθήματα απαλλαγμένοι από το κόστος σε χρόνο και χρήμα που απορρέει από τη μετακίνησή τους στο κέντρο της πόλης. Εδώ γίνονται τα πρώτα βήματα, γεννιούνται οι πρώτες νότες, οι πρώτες προσπάθειες, τα πρώτα όνειρα. Σήμερα έχουμε τη χαρά να δούμε επί σκηνής ένα μαθητή που κάνει αυτά τα πρώτα βήματα στη μουσική. Ένα παιδί που τολμά να εκφραστεί, να δοκιμαστεί, να δημιουργήσει. Για εμάς η παρουσία του εδώ δεν είναι απλώς μια εμφάνιση, είναι ένα μήνυμα. Ότι η μουσική ξεκινά από μικρές στιγμές, αλλά μπορεί να δημιουργήσει μεγάλα ταξίδια. Ότι κάθε παιδί μπορεί να βρει τη φωνή μέσα από την τέχνη. Και ευχή όλων μας είναι την επόμενη χρονιά αυτή η σκηνή να γεμίσει ακόμα περισσότερο. Με περισσότερα παιδιά, περισσότερες φωνές, περισσότερα όνειρα. Τέλος, θα θέλαμε στο πρόσωπο του Διευθυντού του Οδείου, κύριου Θάνου Φυσέκη, να ευχαριστήσουμε όλο το προσωπικό για τη συνεργασία και τη βοήθεια. Ας τον υποδεχτούμε με το πιο ζεστό μας χειροκρότημα. Εδώ. Πουγκακιώτη Ηλέκτρα. Η Ηλέκτρα μαθαίνει πιάνο και καθηγητής της είναι η κυρία Κλεάνθη Τρενταφύλου. Η Στυλιανή και ο Ιάσονας δυστυχώς δεν θα είναι μαζί μας για προσωπικούς λόγους.
Από την αρχαιότητα, ο ερχομός του Μάη σήμαινε τη νίκη της ζωής και της φύσης. Ήταν ο μήνας των λουλουδιών, της ενθοφορίας, της χαράς και της ελπίδας. Οι άνθρωποι τον καλωσόριζαν με γιορτές, τραγούδια, χορούς και έθιμα που πέρασαν από γενιά σε γενιά σε πολλά μέρη της Ελλάδος, διατηρούνται ζωντανά μέχρι και σήμερα. Ιδιαίτερα σε αγροτικές περιοχές συνήθιζαν να στολίζουν στάμνες και δοχεία νερού με λουλούδια και πρασινάδες, συνδέοντας το νερό με την αναγέννηση της φύσης και την ευχή για καλή σοδιά και υγεία και ευημερία. «Καλώς τον τον Μάη τον Χρυσομάη», τραγουδούσαν τα παιδιά στη Βασιλική Τρικάλων, κρατώντας μια στάμνα στολισμένη με λουλούδια. Περνάκε, πάλε και πάλε και πάλε ξανά περνάκε. Αχ, σήμερα γάμος γίνεται. Σημέρο πανήρι, σημέρο πανήρι. Παίρνα κάμα, ρε σαν περνάς. Γιατί δεν ξέρω από καιρό. Πεθαίνω για θα ζήσω.
σπίτι σου. Στους περακάμπους, πέρα στους πέρα στους περακάμπους όπουνε οι ελιές. Πέρα στους περακάμπους όπουνε οι ελιές, είναι ένα μοναστήρι που πάνε οι κοπελιές. Πάω κι εγώ καημένος για να λειτουργηθώ. Πάω κι εγώ καημένος για να λειτουργηθώ, να κάνω το σταυρό μου σαν κάθε χριστιανός. Παπά δεν βρίσκω, ούτε παπά δεν βρει, ούτε παπά δεν βρίσκω, ούτε πνευματικό. Ούτε παπά δεν βρίσκω, ούτε πνευματικό. Βρίσκω ένα περιβόλι γεμάτο απ' τον ανθό. Και κάπως έτσι η βραδιά μας πλημμύρισε άνοιξη. Το παιδικό χορευτικό τμήμα του συλλόγου μας, τα αγαπημένα μας χελιδονάκια, με την καθοδήγηση της χοροδιδασκάλου μας κυρίας Ολυμπίας Τσόμου, πραγματοποίησε σήμερα την πρώτη του επίσημη εμφάνιση και άνοιξε το φεστιβάλ μας με τον καλύτερο τρόπο. Ευχή όλων μας είναι αυτό το πέταγμα να είναι μόνο η αρχή και να έχουν πάντα όμορφα και ελεύθερα πετάγματα στη ζωή τους, γεμάτα όνειρα, χαρές και δημιουργία. Να αναφέρω ότι στο τμήμα μας είναι άλλα 15 παιδάκια που σήμερα λείπουν λόγω εκδρομής. Πολιτιστικός Σύλλογος Ανθήλης. Ιδρύθηκε το 2001 με σκοπό τη διατήρηση και την προβολή της πολιτιστικής κληρονομιάς της Ανθήλης, καθώς και την ενίσχυση της κοινωνικής και πολιτιστικής ζωής της περιοχής. Σημαντικά έργα του Συλλόγου αποτελούν η δημιουργία ολογραφικού μουσείου και η διατήρηση της δικής του σηματιοθήκης. Μέσα από εκδηλώσεις, δράσεις και πρωτοβουλίες συμβάλλει ενεργά στη διάδοση των ελληνικών ηθών και θύμων, προωθώντας την εθελοντική προσφορά, τη συνεργασία και την αγάπη για την παράδοση. Κάθε Μάιο διοργανώνει φεστιβάλ ελληνικών παραδοσιακών χορών με τη συμμετοχή των παιδικών και εφηβικών χορευτικών τμήματων, δίνοντας ιδιαίτερη έμφαση στη συμμετοχή της νέας γενιάς στη διατήρηση της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Παράλληλα, στο τέλος του Αυγούστου πραγματοποιεί τριήμερες πολιτιστικές εκδηλώσεις στο πλαίσιο της γιορτής Ρυζιού, ενός σημαντικού θεσμού για την περιοχή που συνδυάζει μουσική, χορό, παράδοση και προβολή των τοπικών προϊόντων, προσελκύοντας πλήθος επισκεπτών από την ευρύτερη περιοχή. Χοροδιδάσκαλος του Συλλόγου, η κυρία Στέλλα Κουκουβίνου.
άτυπερα μαύρα μου μάτια. Άτυπερα σταλονί ροϊδομέλα, εδωματάκια με μορφά. Ήταν μια μέρα Κυριακή, μαύρα μου μάτια. Μια μέρα χρυσόμερα ροϊδομέλα, εδωματάκια με μορφά. Βγήκαν να παίξουν τα σπαθιά, μαύρα μου μάτια. Να ρίξουν το λιθαρί ροϊδομέλα, εδωματάκια με μορφά. Το ρίχνει ένας, το ρίχνουν δυο, μαύρα μου μάτια. Το ρίχνουν τρεις και πέντε ροϊδομέλα, εδωματάκια με μορφά. Τι έχεις μορμάνα, μορμάνα ζαχαρούλα μου, και μέρα νύχτα κλαις. Και με ένα της μανούλας, της μανούλας, γιατί δεν μου το λες. Ζαχαρούλα, ζαχαρούλα, τώρα είσαι στην καρδούλα μου, τώρα είσαι στην καρδούλα μου. Ζαχαρούλα, ζαχαρούλα μου. Τι να σου πω μωρ, μάνα, μωρέ μάνα, το πώς να σου το πω. Εκείνον πάγα, πάω μωρέ μάνα, θέλ να τον παντρευτώ. Ζαχαρούλα μ' το όνομά σου και γλυκό το φίλημά σου. Ζαχαρούλα, ζαχαρούλα, μωρά, είσαι στην καρδούλα μου.
κάτω στη λεσπρή πέτρα μαύρα φρύδια μου. Κάτω σι γυαλό, Γιώργισσα μωρέ βυριώτισσα. Βαρέσαν το Γιαννάκι μωρέ μάτια μου, βαρέσαν το Γιαννάκι μωρέ φρύδια μου. Τον αρμάτολο, γιώτισσα, κύρα βυριώτισσα. Κουρκί τον εβαρέσαν μωρέ μάτια μου, κουρκί τον εβαρέσαν μωρέ φρύδια μου. Και Ρωμνί τον κλαίν, γιώτισσα, κύρα βυριώτισσα. Ευχαριστούμε τους χορευτές του Πολιτιστικού Συλλόγου Ανθήλης για τη συμμετοχή τους και τους συγχαίρουμε για την παρουσία τους. Παρακαλούμε τον πρόεδρο των ομίλων για την UNESCO να ανέβει για την απονομή. Θα παρακαλούσαμε τον πρόεδρο των ομίλων για την UNESCO, κύριο Μαρονίτη, να απευθύνει και ένα χαιρετισμό. Καταρχάς να πω ότι είναι εντυπωσιακός ο χώρος, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η όμορφη πλατεία και γενικά ταιριάζει πάρα πολύ και με την εξαιρετική αυτή ορχήστρα να τη χειροκροτήσουμε, εξαιρετική πραγματικά. Δεν περίμενα να έχει τόσο ωραία ορχήστρα σήμερα. Με έχει εντυπωσιάσει και τα χορευτικά μέχρι τώρα και ιδιαίτερα τα παιδάκια, τα οποία μας έδωσαν ένα χαμόγελο που το χρειαζόμαστε ιδιαίτερα αυτή την εποχή, σεβασμιότατε, πανοσογιότατε, γιατί μέσα από αυτούς τους πολέμους που πραγματικά μας πληγώνουν καθημερινά, το χαμόγελο αυτών των παιδιών ήταν μια πηγή χαράς και αισιοδοξίας για ένα καλύτερο μέλλον. Και ελπίζω σε αυτό, γι' αυτό και είμαι εδώ, γιατί πιστεύω ότι ο πολιτισμός είναι η πιο σημαντική εθνική αντίσταση και μάλιστα είναι το μοναδικό όπλο απέναντι σε όσα κακά συμβαίνουν αυτή την περίοδο στην Ευρώπη, στη Μέση Ανατολή, στον πλανήτη. Εγώ εκπροσωπώντας τους ομίλους, τα κέντρα UNESCO και τους οργανισμούς και τις έδρες πανεπιστημίου για την Ευρώπη και την Βόρεια Αμερική, αλλά και το International Action Art, που είναι ένας διεθνής οργανισμός με 87 παραρτήματα σε όλο τον κόσμο, με έδρα την χώρα μας, αυτή τη μικρή πατρίδα, που θεωρώ ότι είναι μικρή, αλλά είναι υπερδύναμη πολιτισμού και έχει δώσει όλα εκείνα τα στοιχεία στην Ευρώπη και στην παγκόσμια κοινότητα για να μπορεί η Ευρώπη, να μπορεί η παγκόσμια κοινότητα να προοδεύσει τον πολιτισμό, τα μαθηματικά, την ιατρική, τη φιλοσοφία. Αυτή η μικρή πατρίδα έχει δώσει τα πάντα και μας χρωστούν πάρα πολλά και θέλω να το τονίσω αυτό. Αλλά και εμείς, αυτό που μας ενώνει το παρελθόν με το μέλλον, είναι ο λαϊκός μας πολιτισμός και σας συγχαίρω γιατί πραγματικά αυτή η ενότητα εδώ, με όλα αυτά τα συγκροτήματα, μας βάζουν να πατάμε στις ρίζες μας, να ακολουθούμε τις ρίζες μας
και αυτό μας καθορίζει ένα καλύτερο μέλλον. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Μακραντώνη, τον πρόεδρο εδώ της κοινότητας, την κυρία Αντιδήμαρχο, που στηρίζουν τέτοιες πρωτοβουλίες, και εγώ δεσμεύομαι ότι θα είμαι δίπλα σας σε κάθε προσπάθεια για τη βελτίωση των συνθήκων, για την εκπαίδευση, για τον πολιτισμό και για οτιδήποτε μπορούμε να βοηθήσουμε και να είμαστε ενωμένοι για να προχωρήσουμε μαζί σε μια νέα ενότητα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια σε όλους. Αναμνηστικός έπαινος, θα έλεγα να έρθει και αντιδήμαρχος εδώ και ο πρόεδρος εδώ της κοινότητας να τα δώσουμε μαζί. Αναμνηστικός έπαινος λοιπόν, ο Όμιλος για την UNESCO Πειραιώς και Νήσων και ο Διεθνής Οργανισμός International Axonaut απονέμουν αναμνηστικό έπαινος στη χορευτική ομάδα Πολιτιστικού Συλλόγου Ανθήλης για τη συμμετοχή στο πρώτο Φεστιβάλ Παράδοσης και Σύγχρονης Μουσικής. Άνοιξη Πολιτισμού. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια θερμά. Συγχαρητήρια. Μπράβο σας. Να είστε καλά. Κυρία Μακραντώνη, έλα και εσύ. Σωστά. Μια χαρά είμαι. Πρόεδρος. Εγώ μια χαρά είμαι στην Αθήνα. Μπροστά σας, τι γίνεται? Να βγάλουμε αυτό για την προσωπική. Αυτό υποθέτουν οι αγάπη σας. Συγχαρητήρια. Η κυρία είναι δύσκολη τώρα, τα μαθήματα τρέχουν, οι πανελλαδικές πλησιάζουν και η κυρία Σόλια έχει ενηλυμένες υποχρεώσεις. Πριν φύγει όμως, θα θέλαμε σαν διοργανωτής να μας πει μια κουβεντούλα. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Θερμά συγχαρητήρια για αυτή τη σημαντική διοργάνωση. Θα ήθελα να σας μεταφέρω τα συγχαρητήρια από τον δήμαρχό μας, τον κύριο Πανουριά Παπαϊωάννου, ο οποίος να ξέρετε ότι είναι πάντα δίπλα σας και στηρίζει τον πολιτισμό, στηρίζει τη μετάδοση και τη μεταλαμπάδευση της παράδοσης στις επόμενες γενιές. Είναι πάρα πολύ συγκινητικό το γεγονός ότι είδαμε μικρά παιδιά να χορεύουν σε παραδοσιακούς ρυθμούς, γιατί αυτά τα παιδιά είναι το μέλλον μας και αυτά μας κάνουν αισιόδοξους. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ότι έχουμε πάρα πολύ σημαντικούς συλλόγους πολιτιστικούς, παραδοσιακούς, χορευτικούς, πάρα πολύ σημαντικές χοροδίες. Όλοι σας να ξέρετε ότι είστε σημαντικοί για το Δήμο μας και όλοι μαζί προχωρούμε για τον πολιτισμό μας, για τη μεταλαμπάδευση της παράδοσης στις επόμενες γενιές. Θερμά συγχαρητήρια και θα ήθελα να πείτε έτσι και καλή επιτυχία σε όλους τους μαθητές που αυτό τον καιρό θα δώσουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους. Η παράδοση όμως δεν ζει μόνο μέσα από τη μνήμη, ζει μέσα από τους ανθρώπους που τη συνεχίζουν με αγάπη και μεράκι. Το χορευτικό τμήμα ενηλίκων του συλλόγου μας αποτελεί μια όμορφη παρέα ανθρώπων που κρατούν ζωντανό τον ελληνικό παραδοσιακό τραγούδι και τον χορό, συμμετέχοντας ενεργά στα πολιτιστικά δρόμενα της περιοχής, αλλά και εκτός αυτής. Πριν από περίπου 2 μήνες, είχαμε τη χαρά και την τιμή να συμμετάσχουμε στο 6ο Πανβιωτικό Φεστιβάλ, εκπροσωπώντας τον τόπο μας και το σύλλογό μας με υπερηφάνεια, ενώ στο τοπικό επίπεδο έχουμε λάβει μέρος σε πλήθος πολιτιστικών εκδηλώσεων, όπως τα Διάκια και το Γαϊτανάκι. Χοροδιδάσκαλός μας και ψυχή του τμήματος είναι η κυρία Ολυμπία Τσόμου. Η Ολυμπία είναι πτυχιούχος ΣΤΕΦΑ Αθηνών με ειδικότητα στους παραδοσιακούς χορούς και κάτοχος διπλωμάτων κριτή κλασικού αθλητισμού και παροχής πρώτων βοηθειών. Θα παρουσιάσουμε χορούς από τη Ρούμελη. Ας τους απολαύσουμε και ας τους χειροκροτήσουμε θερμά.
πάει γαϊτάνι ο χορός. Άιντε γύρνα πίσω, γύρνα μπρος, πάει γαϊτάνι ο χορός. Μαυρομακάλε, τρεις μαυρομάτες των βαρών. Τρεις μαυρομάτες των βαρούν και για την ύφη τραγουδούν. Γύρνα μπρος, πάει γαϊτάνι ο χορός. Άιντε γύρνα πίσω, γύρνα μπρος, πάει γαϊτάνι ο χορός. Στάζουν τα κι αμάν στάζουν τα ραμίδια σου. Ωρες στάζουν τα ραμίδια σου, μαύρα γλαρά τα φρύδια σου. Στάζουν και δε κι αμάν στάζουν και δε σταλάζουνε. Ωρες στάζουν και δε σταλάζουνε και την καρδιά μου σφάζουνε. Κοντούλα μου, μια κοντούλα εδώ, μωρέ εδώ στη γειτονιά.
μωρέ είναι εδώ στη γειτονιά που έχει μαύρα μάτια και μωρέ και ξανθά μαλλιά. Τη κόντουλα αμμό, η μάνα της τη δέρνει και μωρή και τη τυραννά. Άι δεν η μάνα της τη δέρνει και μωρή και τη τυραννά, για να μαρτυρήσει ποιος τη φίλη είσαι. Κάπου εδώ έχουν τελειώσει τα χορευτικά τμήματα με τους παραδοσιακούς χορούς. Θα θέλαμε τον Διευθυντή του Οδείου Ενωδές, τον κύριο Δημήτρη Λόζο, να έρθει να απευθύνει ένα χαιρετισμό, να μας παρουσιάσει την ορχήστρα και να μαζέψουμε όλοι μαζί τις καρδιές μας και την αγάπη μας και να του πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ, διότι το Ενωδές απόψε είναι εδώ κάνοντας μας χάρη. Δεν έχει πάρει κάποια χρήματα για την παρουσία του. Ένα θερμό χειροκρότημα όμως το αξίζει. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο πρώτο φεστιβάλ παραδοσιακής και σύγχρονης μουσικής. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για το οδείο μας να συμμετέχει ως συνδιοργανωτής σε αυτή τη μεγάλη γιορτή πολιτισμού. Θα ήθελα ιδιαίτερα να συγχαρώ
τον εξοραϊστικό σύλλογο Νέα Βράχα για την διαρκή προσφορά του στην τοπική κοινωνία και την ζωντανή παρουσία του σε δράσεις που προάγουν τον πολιτισμό και τη μουσική παράδοση του τόπου μας. Επίσης, αξίζουν θερμά συγχαρητήρια στον Σύλλογο Θερμόπολης για το όραμα, την δημιουργικότητα και τη σημαντική συμβολή του στην ανάδειξη πολιτιστικών πρωτοβολιών που ενώνουν ανθρώπους και γενιές μέσα από την μουσική και την τέχνη. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά όλους όσοι εργάστηκαν για να πραγματοποιηθεί αυτή η εκδήλωση, καθώς και όλους εσάς που με την παρουσία σας στηρίζετε τον πολιτισμό και τη μουσική. Στο σημείο αυτό να σας παρουσιάσω θα ήθελα και τους μουσικούς. Στο βιολί ο Αβράμπος Βασίλειος. Στο κλαρίνο ο Μπακόπουλος Ευάγγελος. Στο λαούτο ο Τσούμας Παύλος. Στα ακρουστά ο Θανάσιος Μπαρτσόκας. Στον μπάσο ο Πύρος Πουλίτσας. Και στο τραγούδι η Δήμητρα Αβράμπου. Καλή διασκέδαση και καλή συνέχεια σε όλους σας. Και κάπου εδώ πρέπει και εγώ να πω δύο λογάκια. Φέτος είναι μέχρι να τελειώσει ο αγαπητός μας ηχολήπτης, θα πρέπει να αλλάξουμε ορχήστρα, πρέπει να γίνουν κάποιες αλλαγές. Φέτος είναι μια ιδιαίτερη χρονιά για μας. Ψάχνοντας τα αρχεία του συλλόγου μας, βρήκαμε ότι η πρώτη γραπτή μαρτυρία είναι το 1986, που σημαίνει ότι ο σύλλογος μας φέτος κλείνει 40 χρόνια τυπικής ύπαρξης. Και λέω τυπικής ύπαρξης γιατί ουσιαστικά υπάρχουν μαρτυρίες για εκδηλώσεις από το 1976 και από το 1977 με θεατρικές ομάδες, με ομάδες ποδοσφαίρου. Ήρθαμε ξενιτεμένοι από ένα χωριό που έπεσε από το σεισμό. Η κοινότητα του Σταυρού άνοιξε την αγκαλιά της, μας υποδέχτηκε με τα όποια προβλήματα είχαμε στην αρχή και έχουμε φτάσει να μιλάμε μετά από 50-52 χρόνια, να έχουμε κάνει ένα σύνολο το οποίο, το λέω και το πιστεύω, είναι κάτι που το ζηλεύει όλη η Λαμία. Ζούμε στο ομορφότερο μέρος της Λαμίας. Θέλοντας να δώσουμε το απαραίτητο βάρος που οφείλουμε για αυτή τη βραδιά, δεν θα τα αναμνηστικά του συλλόγου μας θα τα πάρει ο πρώτος γραμματέας. Ο πρώτος πρόεδρος δυστυχώς απόψε δεν μπορεί να είναι μαζί μας, είναι ο Τάσος ο Γεωργακόπουλος, έχει κάποιο πρόβλημα υγείας, του ευχόμαστε περαστικά. Γι' αυτό καλούμε τον συμπατριώτη μας τον Νίκο Ράντι να έρθει επάνω για να παραλάβει σαν πρώτος γραμματέας του συλλόγου το αναμνηστικό που έχει φιλοτεχνηθεί και, και εδώ πάνω το δίνουμε ουσιαστικά σε όλους τους προέδρους και σε όλους τους γραμματείς και σε όλα τα μέλη των διοικητικών συμβουλίων. Μαριάννα, φέρουμε ένα μυστικό λίγο. Θα ήθελα μέχρι να έρθει και ο κύριος, ο πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας, ο κύριος Σούλιος. Νομίζω ότι είναι ο πιο κατάλληλος για να κάνει αυτή την απονομή. Θα ήθελα να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και να σας πω λίγο δύο λογάκια για το φετινό αναμνηστικό μας. Το αναμνηστικό μας είναι αυτό εδώ. Όλοι το ξέρετε, είναι το χελιδόνι που είναι ακριβώς εδώ από κάτω. Αυτό το χελιδόνι είναι και η μασκότ του συλλόγου, είναι όλα αυτά οι πόθη μας, όλοι οι καημοί μας για την βράχα επάνω και όλα μας τα όνειρα. Σαν σχέδιο το έχει εμπνευστεί ο ύμνηστος Μπάμπης Τσέλος και το έχει φιλοτεχνήσει και το χελιδόνι κάτω και αυτό το μοναδικό αναμνηστικό. Ένας συγχωριανός μας, ο οποίος, θα πω την προσωπική μου άποψη τώρα, όσα λόγια και να πούμε για αυτόν τον άνθρωπο θα είναι λίγα. Θα ήθελα όλοι μαζί το πιο ζεστό μας χειροκρότημα για τον Γιώργο το Χαλιάσο. Ένα παράδειγμα προς μίμηση, ένας άνθρωπος μοναδικός, ένας καλλιτέχνης, όχι μόνο στα χέρια, αλλά και στη ζωή και στην ψυχή. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χρωστάμε και ξεχωριστή εκδήλωση. Δικά σας τώρα, εδώ και μετά. Καλησπέρα και από μένα. Πριν ακριβώς 10 χρόνια, στον ίδιο αυτό χώρο, είχαμε κάνει μια εκδήλωση για τα 40 χρόνια που το χωριό μας από τη βράχα της Ευρυτανίας
ήρθε και μετοίκησε εδώ στο Σταυρό. Μετά από 10 χρόνια, στα 50 χρόνια δηλαδή, μισό αιώνα προόδου και ευημερίας και πολιτισμού, βλέπω ότι προχωράμε αταλάντευτα και με πάρα πολύ μεγάλη όρεξη. Νιώθω μεγάλη τιμή που παραλαμβάνω το βραβείο αυτό για τον Τάσο τον Γεωργακόπουλο, ο οποίος ήταν από τους πρώτους ανθρώπους που φτιάξανε τον πρώτο σύλλογο. Ονομαζόταν τότε Εξοραϊστική Επιτροπή Νέας Βράχας. Μετά από κάποια χρόνια μαζί κάναμε καταστατική συνέλευση και την Επιτροπή την μετονομάσαμε σε Πολιτιστικό Εξοραϊστικό Σύλλογο Νέας Βράχας, ο οποίος είναι μεταξύ των πρώτων συλλόγων, μπορώ να πω, του νομού Φθιώτιδας. Εύχομαι, Πρόεδρε, να είστε καλά, να προχωρήσετε και να συνεχίσετε τον πολιτισμό μας και όλα τα έργα τα οποία γίνονται εδώ στη Νέα Βράχα. Τι να πω. Να συγχαρώ τον Γιώργο τον Χαλιάσο για το έργο του και όσοι τύχει να περάσετε από την πλατεία της Εκκλησίας θα δείτε ένα μεγάλο έργο που έχει γίνει εκεί από τον ίδιο και από άλλα άτομα για να ομορφύνουμε το χώρο της Εκκλησίας. Σας εύχομαι καλή διασκέδαση και ευχαριστώ πολύ. Έχουμε και το αναμνηστικό από τον Πρόεδρο. Και αυτό είναι δικό. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Σας καλωσορίζω και εγώ σε αυτόν τον όμορφο χώρο. Εύχομαι να περάσετε πάρα πολύ καλά και θέλω να πω 2 λόγια για τους συλλόγους. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί συγχωριανοί, είναι μεγάλη χαρά μου που βρισκόμαστε ξανά όλοι μαζί. Η σημερινή εκδήλωση του Εξοραϊστικού Συλλόγου της Νέας Βράχας αποδεικνύει για μια ακόμη φορά ότι ο τόπος μας αναπνέει μέσα από την προσφορά των ανθρώπων του. Με αφορμή και την προηγούμενη ανθοκομική μας έκθεση, νιώθω την ανάγκη να ευχαριστήσω δημόσια και τους 4 συλλόγους μας, γιατί η επιτυχία δεν είναι ποτέ έργο ενός. Σας ευχαριστώ και έχουμε καλή διασκέδαση. Με μεγάλη χαρά και τιμή καλωσορίζουμε τη χοροδία Επτανησίων Φθιώτιδας Ιωάννης Κουντούρης. Η χοροδία ιδρύθηκε το 2005 από μια ομάδα φιλόμουσων μελών και φίλων του Συλλόγου Επτανησίων Φθιώτιδας. Διοργανώνει και συμμετέχει σε ποικίλα καλλιτεχνικά δρόμενα της πόλης της Λαμίας, σε συνεργασία με το Δήμο Λαμιαίων, αλλά και με τοπικούς φορείς. Έχει συμμετάσχει σε σημαντικές χοροδιακές διοργανώσεις σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Κέρκυρα, Λάρισα, Καρδίτσα, Λιβαδιά, Θήβα, Κεφαλονιά, Αίγυο, Ερμού Πολυσύρου, Καρπενήσια, Μπελώνα και αλλού. Έλαβε μέρος στο 8ο και στο 9ο Φεστιβάλ Χοροδιακών Ορχιστρών και Φιλαρμονικών, καθώς και στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών αντιστοίχως. Από το Δεκέμβρη του 2012 διοργανώνει ετήσια χοροδιακή συνάντηση με μεγάλη επιτυχία, έχοντας φτάσει στη 12η. Τη χοροδία διευθύνει η κυρία Μάιρα Παπαποστόλου.
αντίκρισε τον ένο και στα αργοστόλη άραξε το πολύ αγαπημένο και στα αργοστόλη άραξε το πολύ αγαπημένο. Τα γέρι του χαρίζει ρήμου και ρουφτερά, η πλώρη του αφρίζει στα γαλανά νερά. Καράβι παιχνιδίζει σε θάλασσα πλατιά, κι χαρούμενο γυρίζει από την ξενιτιά. Καράβι ταξίδευε με μια γαλάζια μοίρα κι ο ήλιος βασίλευε μ' ολόχρυση πορφύρα. Καθώς γλυκό χαράζε αντίκρισε τον ένο και στα αργοστόλη άραξε το πολύ αγαπημένο και στα αργοστόλη άραξε το πολύ αγαπημένο. Απρίλη μου ξανθέ και Μάη μη ροδάτε, καρδιά μου πως αντέ, καρδιά μου πως αντέχεις μέσα στην τόση αγάπη και στις τόσες ομορφιές. Γιομίζει η γειτονιά, τραγούδια και φιλιά. Την κοπελιά μου τη λένε Λενιό, την κοπελιά μου τη λένε Λενιό, την κοπελιά μου τη λένε Λενιό, μα το έχω μυστικό. Αστέρι μου χλωμό, του φεγγαριού αφίδα στο γαϊτανό φρυδό, στο γαϊτανό φρυδό σου κρεμάστηκε η καρδιά μου σαν το πουλάκι στο ψωμεργό. Γιομίζει η γειτονιά, τραγούδια και φιλιά. Την κοπελιά μου τη λένε Λενιό, την κοπελιά μου τη λένε Λενιό, την κοπελιά μου τη λένε Λενιό, μα το έχω μυστικό. Λουλούδι μου, λουλούδι μυριστό, και ρόδο μη ροδάτο, στη μάνα σου θαρθώ, στη μάνα σου θαρθώ, να πάρω την ευχή της και το τέρι π' αγαπώ.
μου τη λένε Λενιό, την κοπελιά μου τη λένε Λενιό, μα το έχω μυστικό. Είπε ο Ξαρχάκος να φυσήξει αεράκι, αλλά δεν περιμέναμε ότι θα τα ακούσουμε κιόλας. Την απονομή θα κάνει η πρόεδρος Διεπεθέρου-Ουμελής, η κυρία Βίβιαν Αργύρη. Με μεγάλη χαρά βρίσκομαι εδώ σήμερα στην πρώτη αυτή συνάντηση και με μεγάλη χαρά επίσης θα βραβεύσω και το Σύλλογο Επτανησίων που πρόσφατα κάναμε μια μεγάλη συνδιοργάνωση και από ό,τι φαίνεται συνεχίζει να παρίσταται σε όλες τις μεγάλες εκδηλώσεις και δεν ξεχνάω ποτέ πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος των συλλόγων στη Βράχα, στο Σταυρό και όλο αυτό που κάνουν. Και έτσι να συνεχίσετε πάντα όλοι με συνεργασίες, με αγάπη για τον πολιτισμό, με αγάπη για αυτό που μας κάνει καλύτερους. Γιατί αυτό εδώ το θεατράκι αξίζει να είναι πάντα ενεργό και πάντα να έχει πολλές εκδηλώσεις. Συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της χοροδίας, τον κύριο Τσέλο, και του συλλόγου, νομίζω, για την πρόσκληση αυτή. Είναι η πρώτη σας προσπάθεια. Εύχομαι και σε άλλα και ακόμα καλύτερα. Να ευχαριστήσω και να δώσω και εγώ ένα αναμνηστικό από τη χοροδία μας για να το έχετε σε ανάμνηση της εκδήλωσης αυτής. Σας ευχαριστούμε πολύ. Είναι πολύ μεγάλη τιμή για μας η παρουσία σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και φτάσαμε στο τελευταίο σύνολο που θα παρουσιάσει τη δουλειά του. Θεωρώ μεγάλη τιμή να καλωσορίσουμε τη χοροδία του τόπου μας, τη χοροδία της Δημοτικής Κοινότητας Σταυρού, τη χοροδία της Νέας Βράχας.
Η χοροδία μας ξεκίνησε πριν από πολλά χρόνια με τους πρώτους οραματιστές του Συλλόγου και συνεχίζει αδιάκοπα. Έχει κάνει πολλές εμφανίσεις, έχει παρουσιάσει τραγούδια στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά και σε πολλά άλλα μέρη. Τον επόμενο μήνα έχουμε τη χαρά και την τιμή, μαζί με το Σύλλογο Θερμόπολης και υπό την αιγίδα των ομίλων της UNESCO Πειραιώς και Νήσων και Action Art, να παρουσιάσουμε και να εκπροσωπήσουμε τη χώρα μας στο 33ο Διεθνές Φεστιβάλ Χοροδιακών Συνόλων στο Πιτέσι της Ρουμανίας. Η χοροδία της Νέας Βράχας, η χοροδία της Δημοτικής Κοινότητας Σταυρού, θα τραγουδήσει για την Ελλάδα και θα την ακούσει όλος ο κόσμος. Ένα θερμό χειροκρότημα για τη χοροδία μας. Χοράρχης μας είναι ο κύριος Σπύρος Πουλίτσας και ψυχή της χοροδίας μας και του συνόλου μας. Είδα μια θάλασσα στο νου και ένα περβόλι περιβόλι του ουρανού και ένα περβόλι περιβόλι του ουρανού. Την ώρα πανηγά πανιά για την απάνω γειτονιά, για την απάνω γειτονιά, την ώρα πανηγά πανιά. Στα παραθύρια τα πλατιά χαμογελούσε μια μυρφιά. Στα παραθύρια τα πλατιά χαμογελούσε μια μυρφιά. Κουραστήκα να περπατώ και τι ρωτώ και τι ρωτώ. Κουραστήκα να περπατώ και τι ρωτώ και τι ρωτώ. Πες μου μυρφιά να σε χαρώ, που θα βρω χώμα και νερό. Που θα βρω χώμα και νερό. Να ξαναχτίσω μια φωλιά για της αγάπης τα πουλιά, για της αγάπης τα πουλιά, να ξαναχτίσω μια φωλιά. Στα παραθύρια τα πλατιά είδα και δάκρυση μυρφιά. Στα παραθύρια τα πλατιά είδα και δάκρυση μυρφιά. Την ώρα πανηγά πανιά για την απάνω γειτονιά. Την ώρα πανηγά πανιά για την απάνω γειτονιά. Για την απάνω γειτονιά. Για την απάνω γειτονιά.
10 παλικάρια στήσανε χορό στου Καραϊσκάκι το κονάκι. Πέφταν τα τουβάρια από το χορό και από τις πένιες του Μιχαλάκη. Κι όλη νύχτα λέγαμε τραγούδι για τη λεβενιά, κι όλη νύχτα λέγαμε Γοργόνα Παναγιά, κι όλη νύχτα λέγαμε τραγούδι για τη λεβενιά, κι όλη νύχτα λέγαμε Γοργόνα Παναγιά. Και το βράδυ ήρθαν μετά μας Μάρκος Βαμβακάρης με Τσιτσάνι. Σβήξαν τα μπουζούκια και ο Μπαγλαμάς με τον ταμπούρα του Μακρυγιάννη. Κι όλη νύχτα λέγαμε τραγούδι για τη λεβενιά, κι όλη νύχτα λέγαμε Γοργόνα Παναγιά, κι όλη νύχτα λέγαμε τραγούδι για τη λεβενιά, κι όλη νύχτα λέγαμε Γοργόνα Παναγιά. Έβαλα ένα βόλι στο Καριοφύλλο και ρίξα τη νύχτα να φωτίσει. Κι είπα να φωνάξουν το Θεόφιλο, τον καημό μας για να ζωγραφίσει. Κι όλη νύχτα λέγαμε τραγούδι για τη λεβενιά, κι όλη νύχτα λέγαμε Γοργόνα Παναγιά, κι όλη νύχτα λέγαμε τραγούδι για τη λεβενιά, κι όλη νύχτα λέγαμε Γοργόνα Παναγιά. Και αυτό που στη γλώσσα του θεάματος λέγεται πάσα, για το τέλος της παρουσίασης των συνόλων, οι χοροδίες όλες μαζί θα τραγουδήσουν ένα τραγούδι του Μάνου Λοΐζου για να περάσουμε και στο πρόγραμμα του Μάνου Λοΐζου. Καλούμε τη χοροδία των Επτανησίων να ανέβει και φυσικά δεν θα μπορούσαμε να πούμε κάποιο άλλο τραγούδι από το Χελιδόνι, το πασίγνωστο Χελιδόνι. Και μέχρι να ανέβει η χοροδία, αυτό το τραγούδι ήταν μία πρόκληση. Ο Νταλάρας είχε πει στο Λοΐζο πως ό,τι και να κάνεις δεν πρόκειται να φτάσει στον Κουγιουμτζή. Ο Λοΐζος το πήρε ζεστά, κλείστηκε στο σπίτι του 2 μέρες και την 3η μέρα πήρε τον Νταλάρα τηλέφωνο, τον κάλεσε στο σπίτι του και του έπαιξε το Χελιδόνι.